Ενικός.gr. Βλασταίνει ράτσα σου βουίζει σαν τη μέλισσα, λερναία ύδρα στον εγκέφαλο την κέντησα. Με χειρίδια καθήκοντος ανδρώθηκα, λέξη δεν άρθρωσα, ποτέ δεν ξεσηκώθηκα. Ευχαριστίες ολιγάρχες με δυο πρόξενους, δεν τις αρνήθηκα σαν κάτι αφιλόξενους. Στο καναπέ τους που τις νύχτες ξημερώνεσαι, συντηρημένος με φορμόλι και σηκώνεσαι, μόνο και μόνο στο κρεβάτι τους να πλώνεσαι. Χαίρε Υπουργέ της Ανεξαρτησίας, χαίρε Υπουργέ της Πατριδογνωσίας, χαίρε Υπουργέ της Μητιοκρατίας, της ένομης της βίας, της απικιοκρατίας, χαίρε Υπουργέ των ευεργετημένων, χαίρε Υπουργέ των επιτυχημένων, χαίρε Υπουργέ των εξαθλιωμένων, των άνεργων, των άστεγων, των αυτοκτονημένων, χαίρε Υπουργέ. Ενικός.gr. Γλώσσα ζερβάς των Βαλκανίων την απόφυση, σαν σκελετή απ' την τουλάπα την απόσυρση. Ανθρωποφάγοι τραπεζίτες σου τη δώρισαν, την εξουσία από τα φέουδα και χώρισαν τον πληθυσμό απ' την αρχούτισσα μισάρια, ώστε στα μέγαρα να ακούει μόνον άρια, να ξεφαντώνει, να υποκλίνεται, να σέρνεται, να ξερογλύφει τα ψυχία, να επέρεται για την αρχόντισσα μισέρια του κι ας δέρνεται. Χαίρε Υπουργέ των εθνικών χρωμάτων, χαίρε Υπουργέ ηρώων ασωμάτων, χαίρε Υπουργέ ηρώων αθανάτων, γενναίε αρχιτέκτονα των ξαφνικών θανάτων, χαίρε Υπουργέ με τους ευρωχαυγέδες, με παρακρατικούς στελέχη και λακέδες, χαίρε Υπουργέ στημένες στις Βρυξέλλες, υπτίως ασπασόμενε ποδιές κατουρημένες, χαίρε Υπουργέ. Ενικός.gr. Κι αφού το πλήθος τη συνέπεια απέτησε και τη στολή σου την τζαμάτη τη χαιρέτησε, και εσύ το κράβγασε με άσθμα επιθανάτιο, όπως ο κάθε χριστιανός στον επιτάφιο. Δες τους που ψάχνουν τη στιγμή της ανακούφισης, παχαίος έντερου του πόνου και της ούρησης, μεγής του θέματος και πιο μεγής της λύσης του, πάνω στους κυρίους υπεύθυνους της κρίσης του, πάνω στους κυρίους υπεύθυνους της κρίσης του. Χαίρε Υπουργέ με περηφάνεια τόση, χαίρε Υπουργέ που έσωσες τη δόση, μα έτσι κι ο τροχός γυρίσει και σε δώσει, να ξέρα εσένα ρε ποιος πούστης θα σε σώσει. Χαίρε Υπουργέ στα κόκκινα χαλιά σου, που μετανάστες έστειλες τα πιο καλά παιδιά σου,